Ας πούμε ότι θα θέλατε να ενώσετε δύο άξονες μεταξύ τους. Θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε αυτόν τον σύνδεσμο άξονα με άξονα για να το πετύχετε σωστά. Βασικά, θα βάλετε τον έναν άξονα από τη μία πλευρά και τον άλλον άξονα από την άλλη πλευρά, θα σφίξετε τις βίδες στερέωσης χρησιμοποιώντας κάποιο παξιμάδι ασφαλείας, γιατί υπάρχει πολλή δόνηση πάνω του. Δεν θέλετε να ξεβιδωθούν από μόνες τους. Και αν τις σφίξετε αρκετά, γενικά θα μπορούν να μεταφέρουν τη ροπή από τον έναν άξονα στον άλλον και να σας δώσουν επιπλέον μήκος. Κάτι ενδιαφέρον σχετικά με αυτούς τους συνδέσμους άξονα με άξονα είναι ότι κάποιοι πελάτες τους έχουν χρησιμοποιήσει για να τους τοποθετήσουν σε μια πηγή ισχύος και μετά να βάλουν τον άξονά τους από την άλλη πλευρά. Αυτό το έχω δει να γίνεται με ένα γυαλιστικό αυτοκίνητο κάποια φορά. Αυτό που είναι σημαντικό να θυμάστε είναι ότι αν ενώνετε έναν άξονα με έναν άλλον, βεβαιωθείτε ότι ο άξονας που είναι ο πιο λεπτός από τους δύο είναι αυτός που συνδέεται με το εργαλείο και ο πιο χοντρός άξονας συνδέεται με το τρυπάνι. Γιατί όσο πιο χοντρός είναι ο άξονας, τόσο μεγαλύτερη ικανότητα ροπής έχει. Δεν έχει νόημα ένας λεπτότερος άξονας να προσπαθεί να σπρώξει έναν πιο χοντρό άξονα αν αυτό βγάζει νόημα. Αν όχι, επικοινωνήστε μαζί μας οποιαδήποτε στιγμή. Είμαστε πάντα έτοιμοι να σας βοηθήσουμε. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Να έχετε μια όμορφη μέρα.